Οπότε οι κόποι σου έχουν ανταμυφθεί, νομίζω. Είστε τώρα μπροστά στη μεγαλύτερη πρόκληση της καριέρας σου, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα. Έχεις τοποθετήσει τον εαυτό σου ήδη στο Σατορού? Δηλαδή, σήμερα έχει. Πόσες μέρες είναι ούτε 15 μέρες. Είναι που θα αγωνίζεσαι, ξεκινάτε και πρώτες. Το έχεις φανταστεί καθόλου? Έχεις πάει εκεί με το μυαλό? Έχω πάει αρκετές φορές και προσπαθώ να προσομοιώσω τον αγώνα στο μυαλό μου, έτσι ώστε να μπορέσω να ελέγξω ίσως τις συνθήκες κάπως από πριν. Θα έχουμε και αρκετό καιρό προετοιμασίας, μία εβδομάδα προπονήσεων στο σκοπευτήριο εκεί. Επομένως θεωρώ ότι θα μπορέσω να ανταπεξέλθω στις αντίξωες συνθήκες αυτές και στο άγχος μου. Αλλά ναι, το δουλεύω αρκετά, η αλήθεια είναι. Έχεις αποφασίσει τι γιατρός θέλεις να γίνεις? Έχω κατασταλάξει σε 3 ειδικότητες μέχρι στιγμής, αλλά έχουμε αρκετά χρόνια μπροστά μας, οπότε περιμένω να δω και κάτι διαφορετικό ίσως. Αυτό που με μαγεύει και μου αρέσει πάρα πολύ είναι η γενική χειρουργική, το οποίο θα ήθελα να το δω και παραπάνω αργότερα. Και μετά η ενδοκρινολογία, που είναι το άλλο αντίθετο στην παθολογική ειδικότητα, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Μάλιστα. Πόσες βολές ρίχνεις την ημέρα και πόση ώρα προπονείσαι πλέον, τώρα που έχεις φορτσάρει για Παρίσι 2024? Είναι ανάλογα την ημέρα και το πρόγραμμα που θα μας βγάλει ο κύριος Κορακάκης, εννοείται. Συνήθως κειμενόμαστε γύρω στις 4 ώρες την ημέρα. Οι βολές, εννοείται, είναι σημαντικό να εστιάσουμε στην ποιότητα παρά στην ποσότητα. Δηλαδή, να ρίξουμε 30 βολές, αλλά και τις 30 βολές να τις ρίξουμε πλήρως συγκεντρωμένες, δηλαδή να μην μπορούμε να ρίξουμε άλλη βολή μετά. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Και μετά έχουμε το γυμναστήριο, το τρέξιμο, αερόβια, έχουμε διάφορα πραγματάκια μες στην ημέρα μας. Πώς θα χαρακτηρίζεις τον εαυτό σου σαν σκοπεύτρια, άμα ήσουν μια εξωτερική παρατηρητής? Θα έλεγα ότι έχω τα φόντα να κάνω αρκετά πράγματα, γιατί φαίνεται από τις βολές μου ότι κάνω καλές συγκεντρώσεις, ότι όταν δεν έχω άγχος ρίχνω πάρα πολύ καλά, αλλά είμαι ακόμα άπειρη όσον αφορά τους αγώνες, γιατί δεν έχω από πίσω μου αρκετούς αγώνες να μπορώ να υποστηρίξω κάτι τόσο μεγάλο. Χρειάζεται δηλαδή και αυτή η εμπειρία. Δεν πειράζει, είναι αυτό που λένε βουτιά στα βαθιά. Ναι. Δεν ξεχύσονται. Παρατηρείτε έτσι καθόλου τον ανταγωνισμό? Πάνω κάτω ξέρετε τις αθλήτριες, ξέρετε ποιες έχουν πιθανότητες να φτάσουν? Πώς προετοιμάζεστε σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή του ανταγωνισμού? Τις αθλήτριες, όπως αναφέρετε, τις γνωρίζουμε, γιατί ο χώρος είναι σχετικά μικρός και τα μεγάλα τα ονόματα είναι σταθερά πάντα. Απλά μεταβάλλονται οι θέσεις μεταξύ τους. Την ώρα του αγώνα δεν το σκεφτόμαστε τον ανταγωνισμό, η αλήθεια είναι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις σε τι μέρα θα βρίσκεται ο καθένας. Δηλαδή, η καλύτερη σκοπεύτρια στον κόσμο μπορεί να βρεθεί στη χειρότερη της μέρα εκείνη τη στιγμή και να πέσει στον πάτο της κατάταξης. Επομένως, δεν έχει και νόημα, θεωρώ, να το σκεφτόμαστε από πριν. Το θέμα είναι να ρίξουμε το δικό μας καλύτερο και να αφοσιωθούμε στον δικό μας αγώνα. Αν υπάρξει μία αποτυχημένη βολή, όχι αποτυχημένη, μία βολή η οποία δεν σου έχει πάει όπως το θέλεις, δεν σου έχει πάει κοντά στο 10, δεν σου έχει πάει τέλεια. Εσύ πώς πας την επόμενη, βρε παιδί μου? Πώς το ξεπερνάς? Δηλαδή αυτό με εντυπωσιάζει πάντα σε όλους τους σκοπευτές. Δηλαδή το αφήνεις πίσω σου, στη μία επηρεάζεσαι, τι γίνεται εκεί? Αυτό είναι και το κυριότερο κομμάτι που προσπαθούμε να δουλέψουμε πάρα πολύ και στις προπονήσεις. Το να ξεχνάμε τις προηγούμενες βολές. Είτε είναι καταπληκτικές, ρίξεις δηλαδή 100% σε μια δεκάδα, είτε είναι τραγικές. Προσπαθούμε ο αγώνας που είναι 60 βολές να τον φανταστούμε σαν 60 ατομικούς αγώνες. Δηλαδή κάθε βολή και ξεχωριστός αγώνας και το δουλεύεις ξεχωριστά, αλλά πάλι η τεχνική σου πρέπει να είναι άψογη και στις 60 βολές. Αυτό είναι η όλη μαγιά ουσιαστικά του αθλήματος και εκεί φαίνεται και ένας καλός σκοπευτής. Αυτός που μπορεί να το δουλέψει τέλεια θα ρίξει και τέλεια, και αυτός που πελαγώνει και δεν μπορεί να διαχειριστεί μια άσχημη βολή, λογικά δεν θα το πάει όσο καλά όσο θα ήθελε. Δεν σε φοβάμαι. Να σου πω, έχεις κάποια ρουτίνα? Δηλαδή,
πάτε στους αγώνες, γίνεται το ζέσταμα, μετά καθεμία παίρνει τη θηρίδα της και αρχίζει και ρίχνει. Εσύ πριν, σαν εσωτερική σου προετοιμασία, γιατί φαντάζομαι ότι έχεις κάνει ό,τι χρειάζεται σωματικά για να ρίξεις. Έχεις κάτι που το ακολουθείς, έχεις κάποια, όχι με την έννοια του έχω γούρια και τέτοια, αλλά γενικά υπάρχει κάτι στο μυαλό σου που το ακολουθείς με τη σειρά και σε βοηθάει να μπει σε αυτό το mindset που είπες του αγώνα? Έχω και γούρια, η αλήθεια είναι. Δεν είμαι περήφανη γι' αυτό, αλλά έχω. Με βοηθάει πάρα πολύ πριν από τον αγώνα να κάνω διαλογισμό. Συγκεκριμένα πράγματα που είναι εστιασμένα στην συγκέντρωση και στο άγχος. Με αναπνοές επίσης το δουλεύω πάρα πολύ. Guided meditation λέγεται, άμα το έχετε ακουστά κιόλας. Αυτό πριν ξεκινήσει το ζέσταμα και αφού τελειώσει το ζέσταμα, λίγο πριν μπούμε στη θηρίδα. Και μετά εννοείται πριν ξεκινήσει ο αγώνας να μου καρφιτσώσει το νούμερο κύριο Στάσο. Αυτό είναι το γούρι μου, γιατί το χρειάζομαι, είναι ψυχολογική υποστήριξη.